easy go. Να ρασάρουμε δύο όλοι μαζί. Χαράς Σμιτ. Με ένα Σμιτ. Χαράς Σμιτ. Δεξιά ένας. Πέρασε. Ένα Σμιτ που σάρει. Αριστερά λόγω. Βιάστε τον. Έχει έμπολα. Ένα σόρτ έχει έμπολα εκτός. Πάμε αλφα, πάμε αλφα. Μέσα στα side, αριστερά. Side. Άψ, έμπολα. Σόρτ. Το plan θα Έμπολα. Long. Τελευταίος λόγο. Μπράβο ρε έμπολα. Πλάτα ρε. Να κάνουμε. Παιδιά, αφήστε κανένα kill κιόλας Σιγά μην σου δώσουμε και kill. Έχεις Δεν έχει βίος. Δεν παίρνεις kill. Εντάξει, θα πάμε. Είναι Κύπριος και θα σου δώσω Έχετε μοιρασάρουν πάνω. ice. Έμπολα. Έχει έμπολα αυτός. Πλάσαρα. Η φλάση να βγει. Πάμε Η τίποτα. φλάση. Πάμε ρε Κι πέλε. άλλος. Side σπίτι. Ακόμα ένα assist και έμπολα καλό. CD. Τι κάνεις ρε. Ρε μαλάκα. Σε φέρω πολύ. Βαρ. Back. stay maybe. Ωραία. Ναι. Τα χάνουν τελείως, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Πάμε μέσα. Θέλετε αλφα. Μπει. Εμείς θα πάμε Μπε. καβλή τώρα. Μπαίνω, δεν σταματά. Και δεν μπορούμε. Καλώς είσαι. Οπ. Πάμε πίσω. Μαζί, μην ανοίγεις. Όλοι μαζί Like silvers. Πάμε. Λογικά πit τη side, τσεκάρετε το όλο. Τσεκάρει και το pit. Άψ clear. Pit, κοιτάξτε. CD, μη φωνάξετε. Και λέει Lag. Λάμπρε και CD. Λάμπρε. Καλά. 2-5. Ωραίο. Πόσο πείτε. Όπα. Τι είναι αυτό? Ράσαραν, Ολυμπί. Περίμενε για λίγο. Five, seven, eight, careful. Ακούστε. Περίμενε. 3 από μπανάνα και 2 από μη, εντάξει ρασάρουμε. 3 από μπανάνα και 2 μη, εντάξει. Πάμε. Δώστε ένα επιτύχει Μίτσι. Θα κάνω ήχο για άουπρε. Πάμε ρασμί εμείς. Τρίτος που είναι. Κάντε ρασμί, εμείς μπει. Ένας είναι low 30 HP 20. Ο άλλος είναι 20 HP είναι. Δάς μπανάνα. Ρε. Οι τακτικές του Μιτς. Και έτσι. Οι τακτικές του Μιτς. Τρεις. Όπας, 3 πήρα. 4. Ένας να έρθει. Μπίνε. Πάμε. Μείνε μέσα σίγουρα. Πέτεις πρώτος, φούλησε. Δάς μπανάνα. Ένας δεύτερος. Diffuse. Καλά. Τελειώς. Θέλετε κι άλλο να στο πει. Το κάντε να πεις. Ρε πάμε ξανά το ίδιο.
2 μπει για 3 round. Πάμε. Τα κλίκια στο μιτς. Ρε μαλάκα, με μπλοκάρεις. Όπα. Τι κάνεις μπλοκ? Οι τακτικές του μη. Οι τακτικές του μιτς. Λες και πες στο Silver. Silver δεν παίζουν έτσι. Δεν παίζει ρε μαλάκα. Τώρα ας μην το κάνουμε και με όπλα, εντάξει, κρίμα. Έλα, φάνε moments. Άψε. Και του μίτσι πάμε. Έχει κανείς φλάσει κάτι? Εκεί του μιτς πάμε. Γιατί πουσάρεις, γιατί... Άντε ένα V4, άντε τσουτσουνιά. Πάμε την τακτική τώρα. Δύο μπει για... όχι, 3 μπει για 2 αέρα. Μόνο έτσι παίρνουμε rounds ρε μαλάκες. Η τακτική του μη. Ένας ήταν τίσμα. Δεν παίζει ρε μαλάκα. Μόνο έτσι παίρνουμε rounds ρε μαλάκες, μόνο έτσι. Ο last ήταν second mid, κάπου εκεί πρέπει να είναι. Μπάκες ψήνες θα το κάνουμε και τώρα έτσι όπως είμαστε. Τώρα, στα αρχίδια μας και τώρα. Μου το πάρει κάποιος. Η τακτική του μη. Αφού έτσι χάνουμε. Πάρω εγώ ρε. Μη. Πάμε τα εκεί του μιτς. Αφού έτσι χάνουμε. Πουσάρω, ναι. Τι κάνουμε? Πουσάρετε, έλα. Δεν μπορούμε να κερδίσουμε έτσι. Πόσο κακοί είμαστε. Μοίρα. What? Λολ! Πες μου τι το έδες αυτό. Λολ! Η τακτική του μη. Όχι να το κάνουμε πάλι. Πάμε πάλι, έλα. Όχι. Μας κατάλαβαν τώρα, όχι. Θα έρθουν λογικά. Μαλάκα έχουμε πάρει 7 rounds έτσι. Τα rounds πάμε πάλι. Πώς, μαλάκα έχουμε πάρει 5 rounds. Έτσι, τέλος πάντων, Μαλάκα, έδωσαν το σκόπι. Για info δεν μιλάτε τώρα. Άιντε. Είναι 100% όλοι. Μπανάνα, μπλε γέρνα, πήγαινε. Ωραία, back. Stop. Πήγαινε. Αλφα είναι, κλέπτο μπανάνα, ωραία. Αλφα είναι ρε. Θα χάσουμε ρε, θα χάσουμε το αλφα. Μπορεί από πίσω μας, Μπορεί από πίσω μας. Γιατί δεν κοιτάς. Τι στάρος. Ρε, σοκ, ποιος κοιτάει μη. Στάμπεξ, μη πας, εκεί περίπου. Σταμάτα ρε. Ωραία. Top. Πάρε στο PM4. Ρε, πάμε η τακτική του Μιτς. Δώσε. Πάμε. Πού το. Πάμε η τακτική του Πάμε, Μιτς. πάμε, τακτική του Μίτς. Πήγαμε. Πάμε.
Βάκα, έχεις flash. Έχω κάτι. Ρίξε flash, εντάξει. Περιμένω, θα σου πω εγώ πότε. Ρίχνω. Έρχονται μπανάνα. Έλα ρε. Πίσω σου. Ο Λάς είναι Last. B, είναι B. είναι. Off drop, και το τακτική του. Πάλι τακτική μίτσι, δώσε μου. Είσαστε. Πάμε τακτική Μίτσελ. Μην πάρε το. Μαλακά. Ή εμείς είμαστε σκουπίδια ή αυτή είναι σκουπίδια. Είναι τακτική του μίτσι, Μπορεί λέει και οι δύο. Μπορεί και οι δύο. Ρέλης το γυρίσαμε. Πάμε. Τακτική Μίτσελ πήγαμε. Τακτική μίτς πάμε. Θέλω με cover πάλι, μην με μετάρεις. 2. Πουσάρετε καπιτά. Τακτική του. Εντάξει. Τελείωσε. Πίσω μας, ρε, πίσω μας. No scope. Second mid. Seconds. Κάνω ζέους, άσε ζέους. Με το ζουσπίδα μέσα. LOL. Η τακτική. So far away.